Είχε από μικρός κλήσει στον αθλητισμό. Έκανε καράτε, μετακινήθηκε στο μπάσκετ και ένα ατύχημα στο πόδι στάθηκε η αφορμή να περάσει την κολύμβηση. Κάπως μεγάλος, στα 20 του, όμως εξελίχθηκε και εν τέλει αυτό το σπορ του άλλαξε τη ζωή. Ο Δαμιανός Σεβαστιάδης είναι μία από τις ελληνικές ελπίδες για διάκριση στους επικείμενους Ολυμπιακούς Αγώνες Κοφών, διοργάνωση ιστορική που του έδωσε κίνητρο να ασχοληθεί συστηματικά με το άθλημα. Γι' αυτό τον λόγο αρχίσαμε και την κολύμβηση για αποθεραπεία, η οποία είναι η καλύτερη αποθεραπεία για τον αθλητισμό. Και ψάχνοντας και κολυμπώντας, βρήκαμε τους αγώνες αυτούς και ενταχθήκαμε στην εθνική ομάδα Κοφών και από εκεί αρχίσαμε να προπονούμαστε κανονικά, με στόχους, με όραμα να φτάσουμε κάπου ψηλά. Το 2011 στην Πορτογαλία αναδείχθηκε ασημένιος παγκόσμιος πρωταθλητής στα 50 μέτρα ελεύθερο, από όπου και τα πλάνα. Στους Ολυμπιακούς του 2009 ήταν 12ος, επίσης το 50. Δεύτερο αγώνισμά του είναι τα 100 μέτρα. Σε επίπεδο κολυμβητών, που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τους αθλητές χωρίς προβλήματα, στοχεύει ψηλά και στους Ολυμπιακούς της Σόφιας που αρχίζουν το Σάββατο. Η στόχη μου για φέτος σε αυτούς τους αγώνες είναι να κάνω το καλύτερο δυνατό που μπορώ και να περάσουμε στο τελικό και ό,τι καλό ας προκύψει. Ελπίζουμε για μετάλλιο. Τονίζει ότι η προετοιμασία του πήγε πολύ καλά, όμως δεν ξεχνά και τα γνωστά προβλήματα με τα κολυμβητήρια. Ήταν αρκετές οι δυσκολίες, ψάχναμε να βρούμε ποια κολυμβητήρια είναι ανοιχτά, να κολυμπάμε και γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και τον Αντιδήμαρχο Αχαρνών, οι οποίοι βοήθησαν να βρούμε κολυμβητήρια, να κάνουμε την προπόνηση όσο καλύτερα γίνεται και να προετοιμαστούμε για τους αγώνες. Η στήριξη από την οικογένεια καθοριστική και όχι μόνο στο αθλητικό κομμάτι. Πριν από λίγο καιρό τελείωσε την νοηματική, παίρνοντας και την επάρκεια. Το βασικότερο είναι ότι η οικογένεια βοηθάει πάρα πολύ, δίνει τα πάντα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη μητέρα μου, η οποία μας στηρίζει απίστευτα. Και φυσικά στα 27 του βλέπει την κολύμβηση ως τρόπο ζωής. Είναι ένα καταφύγιο, να το πω. Είναι η ζωή μου πλέον και δίνω τα πάντα. Ο Γιώργος Σεβαστιάδης, αδελφός του Δαμιανού, και ο Μάρκος Νικολόπουλος, αμφότεροι πρωταθλητές Ελλάδας στην κολύμβηση, συγκροτούν το προπονητικό δίδυμο. Διαμορφώνω κατάλληλα την προπόνηση για να του αρέσει και να μπορεί να την κάνει και αυτός ακόμα καλύτερα γενικά. Αυστηρός γίνεσαι? Αυστηρός πάρα πολύ, γιατί είναι και λίγο φυγόπονος ο αδερφός μου. Οπότε πρέπει να είσαι λίγο αυστηρός, αλλιώς δεν θα βγει και η προπόνηση σωστά. Πολύ συγκεντρωμένος όταν έχει να κάνει με το αγωνιστικό κομμάτι, δηλαδή πάνω στον αγώνα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Στην προπόνηση έχει κάποιες δυσκολίες, αλλά πάντα τα καταφέρνει. Έχει πολύ επιμονή και υπομονή. Στην προετοιμασία στο ΟΑΚΑ μετέχουν και Θανάσης Τσορώνης, Κωνσταντίνος Σαμαράς, ενώ στη Βουλγαρία θα αγωνιστούν και οι Θεσσαλονικείς κολυμβητές Γιάννης Γρηγορίου και Σπυρίδων Βαρέλης. Με την προπόνηση να απαιτεί πάντα και κάποιες ειδικές γνώσεις, οι αθλητές προοδεύουν και η μεγάλη ελληνική αποστολή ετοιμάζεται για νέες διακρίσεις στη Σόφια. Θα πρέπει να ξέρεις και νοηματική, να τα εξηγήσεις αυτά τα παιδιά, είναι λίγο δύσκολο, ή να τους τα γράφεις, να τα καταλαβαίνουν πιο καλά. Δηλαδή παίρνει περισσότερη ώρα η προπόνηση από ό,τι στους κανονικούς αθλητές. Είναι 99 άτομα γενικά η αποστολή και 150 με τους συνοδούς. Από ό,τι ακούγεται και έχουμε δει, νομίζω θα πάνε πολύ καλά όλοι.